Οι Τιτάνες ήταν πανίσχυρα όντα της ελληνικής μυθολογίας. Ήταν οι πρώτοι θεοί του κόσμου, πριν την άνοδο των Ολύμπιων θεών. Οι πιο γνωστοί Τιτάνες περιλαμβάνουν τον Κρόνο, τον Ουρανό και τη Ρέα. Ο Κρόνος, για παράδειγμα, ήταν ο πατέρας του Δία και των άλλων θεών. Αν και οι Τιτάνες ήταν αρχικά ισχυροί, η διαμάχη τους με τους Ολύμπιους άρχισε όταν οι Ολύμπιοι αποφάσισαν να επαναστατήσουν. Η μάχη της Τιτανομαχίας ήταν επική και καθόρισε τη μοίρα του κόσμου. Οι Ολύμπιοι νίκησαν τελικά και οι περισσότεροι Τιτάνες φυλακίστηκαν στον Τάρταρο. Ωστόσο, κάποιες θεότητες, όπως η θεά Εστία, παρέμειναν εκτός της σύγκρουσης. Οι Τιτάνες αντιπροσωπεύουν τις δυνάμεις της φύσης και των ιδεών, ενώ η ήττα τους ήταν δραματική, επηρέασαν τις επόμενες γενιές θεών και ανθρώπων. Οι ιστορίες τους συνεχίζουν να εμπνέουν την τέχνη και τη λογοτεχνία σήμερα. Έτσι, αν και οι Τιτάνες μπορεί να νικήθηκαν, η κληρονομιά τους ζει. Στο σύμπαν της ελληνικής μυθολογίας παραμένουν ως σύμβολα δύναμης και αντιπαλότητας. Γράψτε στα σχόλια αν σας άρεσε η ιστορία μου, like και subscribe.